Έλα κοντά μου. Γαλάζιες. Τι κάνεις? Γαλάζιες. Σιγαράκι κάνεις? Να σου πω, το παλιόπαιδο ο Φάνης τι σου πήρε? Το τσιγάρο. Σου πήρε το τσιγάρο. Τι θα το έκανες εσύ το τσιγάρο? Το πήγα. Το πήρες και τι θα έκανες? Το ρέκισα. Τι θα έκανες εσύ με το τσιγάρο? Το ρέκισα. Τα? Το ρέκισα. Να σου πω, αυτά δεν τα βάζουμε στο στόμα, δεν είναι popcorn. Θα κάπνιζες? Με το τσιγάρο τι θα έκανες, Σοφία? Θα κάπνιζες? Μη. Κοίτα τι κρατάει η Ελένη εκεί. Για πες μου, για πες μου. Για κοίτα εκεί που θα βγει το πουλάκι από μέσα. Για πες, τι θα το έκανα στο τσιγάρο, Σοφία? Θα το λύσω. Τι θα το κάνει? Θα το λύσω. Θα το λύσεις? ανοίξει, να δει το Α, θα πουλάκι. το ανοίξεις. Να σου πω. Ξέρεις και ένα τραγουδάκι να μου πεις? Για πες μου και ένα τραγουδάκι. Και ένας άκος. Ένας δράκος? Ναι. Και πού πήγε ο δράκος? Πέρα. Πέρα. Πού? Είπα. Σε μια σπηλιά? Μήπως? Πώς το λένε αυτό, Σοφία, να σας θυμίσω εγώ λιγάκι? Ο κόκορας το πήδησε Ένα βαλιός που το λένε μπαμπάκι. από το παραθύρι και η μάνα του. Ένα γεράκος ακριβώς που Έχει κάτι στο στόμα σου. Δεν κανένα. ήσυχα. Α, τα αγκαθάκια. Ναι, σε τρύπησε το αγκαθάκι. Για να δω λίγο το σταματάκι. Δεν θα δεις και μια βλακιά μέσα. Κοίτα. Εντάξει. Πόπα και είναι μιμή Για το παιδί. πες. Για πες της Ελένης. Μιάου. Μιάου βρε Το γατούλα. φακό τον έχει πάντως, δεν το συζητάμε. Στήσιμο. Με τη ροσμητούλα. Θα της το πεις? Γατούλα μου μικρή. Να σου πω, το αυτοκίνητο του Σπύρου τι είναι? Το αυτοκίνητο του Σπύρου τι είναι? Ρωμάνικο. Βρωμιάρικο είναι. Και τι έχει, σκόνη? Είναι βρωμήλος? Ναι. Πολύ. Ο Σπύρος ο βρωμήλος. Δάτε το βρωμίλο. Πού το βρωμήλο, πού το? Πέρα. Α, πώς το λες, ευτού? Πού είναι? Πέρα που είναι μια κοπέλα που έτρωγε. Τι έτρωγε αυτή η κοπέλα? Παίζει, Σοφία, δεν μου λέει τίποτα. Τι φίλε δεν φάει. Εδώ το πόδι μου. Α, δεν το πόδι μου. Πονηρούλα. Τι άλλα, για πες μου κάτι. Ο νουνός σου που πάει? Πού πάει ο νουνός σου, δεν μου είπες? Όχι εκεί, έλα εδώ, απάνω, έλα πάνω. Όχι στην γκρεμίλα. Κυρία μου. Γκρεμίλα. Είναι γκρεμός εκεί. Είναι ρέμα εκεί, είναι το ρέμα. Για λέγε. Για πες μου. Για πες μας, πώς σε λένε? Ποιο είναι το όνομά σου? Τι κάνω. Τι κάνεις τώρα, τραμπάλα κάνεις, ξέρω εγώ. Τραμπάλα. Πώς σε λένε, για πες μας. Σοφία. Και το άλλο σου? Το άλλο?